θα εμφανίσει μόνο εκεί. Λίγο ακόμα. Να τα τσιντάω γραμμένο. Ο Χριστός. Κοίτα. Έπιασε το βουνό. Το είδα σε... Κοίτα. Έπιασε το βουνό. Αχ, σχεδόν. Έχει μορφολογία του εδάφους τώρα και δεν μπορεί να το βρει καλά γάμο. Πάντως το έπιασε, το είδα από κάτω από το βουνό. Το έπιασε. Αυτό πρέπει να ήταν τέλος, αλλά το έκανε. Κοίτα. Πάει να το ξαναφτιάξει. Δεν βοηθάει το βουνό. Ίσως αν βρει... δεν βρίσκεται κάτω αυτό. Πέθανε.